Καλώς όρισες σε ένα ακόμη επεισόδιο του Συγγραφής TV. Είμαι η Μαρία Αιγούσχη, κοδέσποινά σου για το Writing Online και σήμερα θα απαντήσω στο εξής ερώτημα που μου έθεσε μια πολύ αγαπημένη φίλη, η οποία μου γράφει: θέλω πάρα πολύ να ξεκινήσω να γράφω τα δικά μου βιβλία, αλλά πραγματικά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Μου αρέσουν τα παραμύθια, μου αρέσουν τα μη λογοτεχνικά βιβλία, μου αρέσουν τα μυθιστορήματα και έχω υλικό, έμπνευση και φαντασία για όλα αυτά. Από πού να ξεκινήσω όμως? Αν και εσύ έχεις μια τέτοια δυσκολία και βρίσκεσαι μπροστά σε ένα τέτοιο δίλημμα, τότε η συμβουλή μου είναι τα εξής δύο βήματα. Αρχικά, να ξεκινήσεις χωρίς δεύτερη σκέψη από την κατηγορία του βιβλίου που ήδη είσαι φανατική αναγνώστρια ή αναγνώστης. Τι θέλω να πω με αυτό? Αν για παράδειγμα διαβάζεις ήδη εδώ και χρόνια μια συγκεκριμένη κατηγορία μυθιστορημάτων, γιατί αυτό απολαμβάνεις ως αναγνώστρια, ως αναγνώστης, τότε ήδη γνωρίζεις από τεχνική πλευράς, έχεις ήδη ταΐσει το υποσυνείδητό σου αρκετά και πίστεψε με, αυτό ισχύει. Έχεις ταΐσει λοιπόν το υποσυνείδητό σου από τεχνικής πλευράς το τι σημαίνει ένα καλό μυθιστόρημα στην κατηγορία που είσαι φανατικός αναγνώστης. Γνωρίζεις κάποιες λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά, γνωρίζεις κάποια δομικά στοιχεία ακόμη και ως αναγνώστης. Το ίδιο ακριβώς ισχύει αν για κάποιο λόγο σε προσωπικό επίπεδο διαβάζεις παραμύθια ή μυθιστορήματα για εφήβους, ή αντίστοιχα, αν εξαιτίας της δουλειάς ή κάποιου συγκεκριμένου ενδιαφέροντος διαβάζεις φανατικά ή αρκετά έστω, αρκετά μη λογοτεχνικά βιβλία. Έτσι λοιπόν, η πρώτη μου συμβουλή, αν δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις ως συγγραφέας, είναι να ξεκινήσεις με την κατηγορία των βιβλίων που ήδη είσαι φανατικός αναγνώστης, γιατί αυτό σημαίνει ότι ήδη απολαμβάνεις αυτή την κατηγορία και ήδη γνωρίζεις σε υποσυνείδητο επίπεδο πολλά παραπάνω από ό,τι ήδη φαντάζεσαι. Και η δεύτερη συμβουλή μου είναι, αφού κάνεις αυτή την επιλογή, φρόντισε ως συγγραφέας να καλλιεργήσεις αυτό που ονομάζουμε έμπνευση, έμφυτο ταλέντο, πάθος, μεράκι, διάθεση να ασχοληθείς με τη συγγραφή αυτού του πρώτου σου βιβλίου, να καλλιεργήσεις λοιπόν αυτό που ήδη έχεις μέσα σου ως συγγραφέας. Να μάθεις από τεχνικής πλευράς τι σημαίνει να γράφω ένα καλό μυθιστόρημα, ένα καλό παραμύθι, ένα καλό μη λογοτεχνικό βιβλίο. Να μελετήσεις τέτοιους συγγραφείς, να μελετήσεις τέτοια βιβλία, σεμινάρια, εργαστήρια πάνω στην ιδιαίτερη κατηγορία του βιβλίου που έχεις επιλέξει και βέβαια να μην τεμπελιάσεις και να κάνεις όλη τη δουλειά που απαιτεί αυτή η διαδρομή. Ελπίζω να σε βοήθησα και να ξεκαθαρίσαμε το τοπίο γύρω από αυτή την ερώτηση. Εγώ θα σε δω πάρα πολύ σύντομα στο επόμενο επεισόδιό μας του Συγγραφής TV. Μέχρι τότε να περνάς ανέλπιστα καλά και θυμήσου, αν δεν είσαι ήδη μέλος του Writing Online, βεβαιώσου ότι αφήνεις το email σου στο χωρίο που υπάρχει κάτω από το βίντεο, αν βλέπεις το συγκεκριμένο βίντεο οπουδήποτε αλλού εκτός από το site μας, γιατί μία φορά την εβδομάδα τουλάχιστον τα μέλη του Writing Online απολαμβάνουν γνώση, απολαμβάνουν προνόμια, τα οποία δεν τα απολαμβάνουν οι απλοί επισκέπτες του site μας και εγώ προσωπικά με την ομάδα μου δεν μοιραζόμαστε πουθενά άλλο. Μέχρι την επόμενη συνάντησή μας λοιπόν, να είσαι εμπνευσμένα και ανέλπιστα καλά.